Καλησπέρα. Στο πλαίσιο του προγράμματος Προμηθέας που διοργανώνει η Sci-Fi, Science for You, με την υποστήριξη της Πρεσβείας των ΗΠΑ, μιλάμε με ανθρώπους που έχουν καταφέρει να δημιουργήσουν τις δικές τους εταιρείες, συνδέοντας την έρευνα με την αγορά και την κοινωνία. Μαζί μας έχουμε τον Αλέξανδρο Μιμίδη, συνιδρυτή της Biomimetic. Αλέξανδρε, καλώς όρισες και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα και από μένα και σας ευχαριστώ ιδιαίτερως για την πρόσκληση. Είναι μια περίεργη περίοδος, οπότε νομίζουμε ότι τέτοιες κουβέντες θα βοηθήσουν όσους ερευνητές θα ήθελαν να περάσουν, να πατήσουν στα βήματα που και εσείς έχετε, από περιοχές που και εσείς έχετε περάσει. Γι' αυτό θα θέλαμε να μιλήσουμε λίγο στην αρχή για την εταιρεία να μας πεις, για να δώσουμε στους όσους μας βλέπουν να καταλάβουν τι είναι η Biomimetic, με δύο λόγια, εισαγωγικά, για να δούμε τι κάνετε. Βεβαίως. Λοιπόν, η Biomimetic είναι μια startup, μια νεοφυής εταιρεία, η οποία ξεκίνησε το Σεπτέμβριο του 2020, οπότε έχουμε 6 μήνες πρακτικά λειτουργίας. Και το αντικείμενό μας είναι η κατεργασία του γυαλιού, δηλαδή των υλικών, των οποίων συναντάμε στη ζωή μας συνεχώς και είναι διαφανή συνήθως. Είναι μια εταιρεία η οποία ξεκίνησε από το ΙΤΕ, στα πλαίσια έρευνας που έγινε μετά από πολλά χρόνια στο ΙΤΕ, και ξεκίνησε από 5 ανθρώπους της έρευνας. Δεν είχαμε κανένα background, ας πούμε, σε αυτό το τομέα των εταιριών. Ξεκινήσαμε δηλαδή από 0 σε αυτό το τομέα. Και για να δώσω μια αίσθηση το τι ακριβώς κάνουμε, εμείς μέσω laser μπορούμε να κατεργαζόμαστε γυαλιά και να τους αλλάζουμε τις ιδιότητές τους, κυρίως τις οπτικές. Και το πιο κλασικό παράδειγμα το οποίο μπορεί ο καθένας να αντιληφθεί και το συναντάει στην καθημερινότητά του είναι, ας πούμε, η αντανάκλαση που παρουσιάζει κάθε γυαλί. Παράδειγμα, το κινητό μας τηλέφωνο, όταν, ας πούμε, πάμε να δούμε την οθόνη του στον ήλιο, θα δούμε ότι έχει έντονη αντανάκλαση και δεν μπορούμε να διαβάσουμε την οθόνη. Οπότε, εμείς με μια μέθοδο μέσω laser μπορούμε να σταματήσουμε τις ανακλάσεις αυτές και να μπορεί, ας πούμε, κάποιος άνετα να δει την οθόνη του τηλεφώνου του. Και αυτό είναι το βασικό. Αυτό είναι συνοπτικά. Αυτό είναι το βασικό σας προϊόν. Το βασικό μας προϊόν, ναι. Βέβαια δεν είναι μόνο αυτό, αλλά στην παρούσα κατάσταση, ναι, αυτό είναι. Αυτό είναι, ας πούμε, η ναυαρχίδα μας. Ναι, ναι. Και φαντάζομαι ότι είναι μια εξαιρετική εφαρμογή αυτή που ανέφερες για τις οθόνες των κινητών τηλεφώνων, αλλά ενδεχομένως να υπάρχουν και άλλες εφαρμογές. Βεβαίως. Για παράδειγμα, σε οθόνες τηλεοράσεων ή, ας πούμε, σε ηλιακούς συλλέκτες, όπου στην προκειμένη περίπτωση η ανάκλαση κόβει ένα ποσοστό ακτινοβολίας, το οποίο θα μπορούσε να απορροφηθεί και να αυξήσει την απόδοση των ηλιακών συλλέκτων. Είναι πάρα πολλές εφαρμογές. Σωστά. Θες να μας πεις με δύο λόγια μια σύντομη περιγραφή του πώς ξεκινήσατε σαν της εταιρείας περισσότερο, γιατί στο ανθρώπινο επίπεδο και πώς κάνατε αυτό το άλμα από την έρευνα θα τα πούμε σε λίγο. Αλλά σε τι φάση βρίσκεται η εταιρεία? Ξεκίνησε πριν λίγους μήνες από ό,τι περιέγραψες, έτσι. Ήσατε εσείς οι 5? Εμείς, ναι, οι 5. Και πώς ξεκίνησε, τι νομική μορφή έχει αυτή τη στιγμή? Αρχικά, το πρώτο βήμα ήταν η αναζήτηση χρηματοδότησης, διότι φανταστείτε ότι χρειαζόμαστε εξοπλισμό, ο οποίος κάνει πάρα πολλά λεφτά. Μόνο το laser, ας πούμε, κάνει εκατοντάδες χιλιάδες, οπότε χωρίς χρηματοδότηση δεν μπορεί κανείς να κάνει κάτι τέτοιο. Οπότε το πρώτο βήμα ήταν αυτό ακριβώς, να αναζητήσουμε χρηματοδότηση. Τώρα, εφόσον λάβαμε τη χρηματοδότηση, είχαμε ήδη ξεκινήσει να ψάχνουμε, ας πούμε, χώρο να εγκατασταθούμε και να αναζητήσουμε γενικότερα ό,τι εξοπλισμό χρειαζόμασταν. Και εφόσον όλα αυτά πήρανε το δρόμο τους και τα καταφέραμε, το επόμενο βήμα στο οποίο βρισκόμαστε και τώρα είναι η ανάπτυξη του προϊόντος. Δηλαδή, από εκεί όπου εργαζόμασταν με εξοπλισμό, ας πούμε, εξοπλισμό εργαστηρίου, είναι τελείως διαφορετικό ένα laser, ας πούμε, το οποίο χρησιμοποιείται για την έρευνα, με ένα laser το οποίο χρησιμοποιείται στη βιομηχανία. Και φυσικά να καταφέρουμε να κάνουμε, ας πούμε, την τεχνολογία μας πιο γρήγορη, γιατί δεν ξεχνάμε ποτέ, ας πούμε, και τα οικονομικά πίσω από κάτι τέτοιο. Πρέπει αυτό που κάνεις να είναι και χαμηλού σχετικά κόστους, οπότε και γενικά να καλύπτει εφαρμογές.
όπου ας πούμε το γυαλί θα πρέπει να έχει κάποια standards. Γιατί τα γυαλιά είναι γενικότερα πολλών διαφορετικών κατηγοριών. Οπότε έπρεπε εμείς να κάνουμε προσαρμογή της τεχνολογίας μας για να καλύπτει τα γυαλιά τα οποία χρησιμοποιούνται στην βιομηχανία και όχι στην έρευνα. Και αυτή τη στιγμή είμαστε στο στάδιο όπου μιλάμε με μεγάλες εταιρείες, κολοσσούς στον τομέα του γυαλιού. Οπότε γενικότερα δηλαδή και οι πελάτες μας θα σκοπεύουμε να είναι εταιρείες. Και είμαστε σε διαδικασία όπου προσαρμόζουμε την τεχνολογία μας και τα προϊόντα μας σε δικά τους γυαλιά για συγκεκριμένες εφαρμογές. Ναι. Αλέξανδρε, πότε πήρατε την χρηματοδότηση αυτή και από πού? Τη χρηματοδότηση αυτή την πήραμε από το Big Pie Ventures. Είναι ένα ελληνικό VC και αυτό συνέβη το Σεπτέμβριο του 2020. Οπότε και ξεκινήσατε την εταιρεία. Πολύ ωραία. Καλή αρχή σε κάθε περίπτωση. Και συγχαρητήρια και για την επιτυχία. Να ρωτήσω κάτι λίγο τώρα σε πιο προσωπικό επίπεδο. Πώς αποφασίσατε να κάνετε την εταιρεία, δηλαδή εκείνη την περίοδο με τι ασχολούσασταν η ομάδα? Υπήρχε ομάδα από την αρχή, σωστά? Βεβαίως, ναι. Ήμασταν μια ομάδα, οι 5 μας, μια ομάδα οι οποίοι γνωριζόμαστε από την έρευνα. Δουλεύαμε στο ίδιο εργαστήριο ερευνητικά. Και η ασχολία μας περιλάμβανε την δόμηση, δηλαδή την κατεργασία υλικών, όχι μόνο γυαλιών, μέσω λέιζερ. Οπότε κάποια στιγμή είχαμε κάποια αποτελέσματα σχετικά με αυτό το κομμάτι, το γυαλί. Και αυτό που συνήθως κάνει ένας ερευνητής όταν ανακαλύψει κάτι είναι το δημοσιεύει και μετά πάει για άλλα. Εμείς τώρα, μέσω συζητήσεων μεταξύ μας και υπήρξε κάποια ζήμωση, αποφασίσαμε να το δούμε αυτό, σαν πιθανό προϊόν. Δηλαδή, να μην απλώς το δημοσιεύσουμε και κάποια στιγμή κάποια εταιρεία να το ανακαλύψει και να προσπαθήσει να το κάνει προϊόν, αλλά να είμαστε εμείς αυτοί που την τεχνολογία θα την κάνουμε προϊόν. Οπότε, σιγά-σιγά αρχίσαμε να το συζητάμε αυτό, αρχίσαμε να το ψάχνουμε κατά πόσο αυτό είναι εφικτό, γιατί πάντα πρέπει ό,τι στόχους βάζουμε να είναι εφικτοί, πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Και εφόσον είδαμε ότι αυτό όντως είναι ρεαλιστικό, κοιτάξαμε να το προχωρήσουμε σαν εταιρεία πλέον. Αυτή η ζήμωση πόσο κράτησε, θα έλεγες? Δηλαδή, ξέρεις, γιατί είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δεις και με τον εαυτό σου και με την ομάδα, αν είσαι έτοιμος να περάσεις αυτό το βήμα. Αυτό τώρα ήταν μια διαδικασία που κράτησε περίπου 2 χρόνια και φυσικά δεν προέκυψε μόνο μεταξύ συζητήσεων μεταξύ μας σαν ομάδα. Πήραμε μέρος και σε διαγωνισμούς, ας πούμε τον διαγωνισμό της Εθνικής Τράπεζας για τις startup εταιρείες, γιατί σε τέτοιες περιπτώσεις αναζητάς πολύ το feedback. Δηλαδή να σου πει και κάποιος τρίτος τη γνώμη του για αυτό. Όταν γενικότερα συνεργάζεσαι με κάποια άτομα σε κάποιο project, πολλές φορές ο ένας μπορεί να τύχει να επηρεάζει τη γνώμη του άλλου. Οπότε είναι πάντα καλό να έχεις και την άποψη τρίτων. Γιατί είναι πιο σίγουρο ότι θα πάρεις κάτι αντικειμενικό σαν feedback. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, γιατί προφανώς μέσα στην ομάδα αναπτύσσονται δυναμικές άλλες. Ενώ ένα τρίτο μάτι που δεν σε ξέρει θα σου δώσει ένα... Έτσι. Ακριβώς. Οι βασικές δυσκολίες που αντιμετωπίσατε αρχικά, ποιες ήταν και πώς τις ξεπεράσατε? Προφανώς η πρώτη δυσκολία ήταν η χρηματοδότηση. Αλλά πέρα από αυτό, αρχικά μια δυσκολία είναι στο να πείσεις τον εαυτό σου, να βρεις το κίνητρο και ίσως να ξεπεράσεις και το φόβο, σε εισαγωγικά, του να αλλάξεις τη ζωή σου. Γιατί όταν κάποιος ερευνητής θέλει να αλλάξει πεδίο πλέον και να συνεχίσει σε μια εταιρεία, πόσο μάλλον δική του, να πάρει ένα τέτοιο ρίσκο, σίγουρα θέλει κάποιο θάρρος, να το πω έτσι. Αυτό ήταν σίγουρα μια δυσκολία που ξεπεράσαμε. Αλλά πέρα από αυτό, θέλει να εκπαιδευτείς και προσωπικά πάρα πολύ, ώστε να βλέπεις τα πράγματα πλέον όχι τόσο σαν ερευνητής, αλλά σαν επιχειρηματίας. Δηλαδή, πρέπει να κοιτάς τα οικονομικά πίσω από κάθε πράγμα που κοιτάς να κάνεις και φυσικά να προσαρμόσεις αυτό το οποίο κάνεις στις ανάγκες της βιομηχανίας. Δεν αρκεί δηλαδή να φτιάξεις κάτι το οποίο είναι καλό, πρέπει να είναι, όπως προείπα και πριν, φθηνό, να πείσεις τον άλλο ότι θα μπορεί να το αγοράσει και θα είναι αξιόπιστο και φυσικά γενικά να αποκτήσεις το όλο mentality, τον τρόπο σκέψης δηλαδή του επιχειρηματία, το οποίο για μας ήταν κάτι τελείως ξένο.
Αυτές τις δεξιότητες που λες, γιατί έχοντας μιλήσει και με άλλους ερευνητές, είναι αυτά οι δύο δυσκολίες που λες μου τις έχουν αναφέρει και άλλοι. Και η προσωπική, αυτή η ενδοσκόπηση που χρειάζεται να κάνεις για να δεις, μπορώ να γίνω από ερευνητής επιχειρηματίας. Και σε εσάς είναι εντυπωσιακό ότι και οι 5 απαντήσατε ναι σε αυτό το ερώτημα, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι. Και το δεύτερο, το οποίο δεν είναι πολύ συνηθισμένο. Και το δεύτερο είναι ότι βουτάς σε μια θάλασσα στα οικονομικά, στο business κομμάτι, στο marketing, στα χρηματοοικονομικά, κάτι το οποίο δεν το γνώριζες μέχρι χθες, τέλος πάντων δεν είχες μπει τόσο βαθιά όσο το ζεις τώρα στην καθημερινότητα. Στο κομμάτι αυτό φαντάζομαι ότι ένα μέρος αυτής της γνώσης και της ομάδας έχει εμπλουτιστεί με νέους ανθρώπους. Για το οικονομικά. Έχουμε κάποιους εξωτερικούς συνεργάτες σε αυτό το κομμάτι, γιατί προφανώς εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Δηλαδή, τα πράγματα τα οποία εμείς μάθαμε σχετικά με αυτό είναι μόνο επιφανειακά. Χρειαζόμαστε ξεκάθαρα άτομα τα οποία ειδικεύονται σε αυτό το τομέα. Οπότε έχουμε κάποιους συνεργάτες γι' αυτό. Αλλά ακόμα δεν έχουμε προσθέσει και νέα μέλη στην ομάδα μας, οι οποίοι θα ασχολούνται μόνο με αυτό. Δεν έχουμε φτάσει δηλαδή ακόμα σε αυτό το σημείο, αλλά είναι ένας από τους άμεσους στόχους μας. Εντάξει, είστε και ουσιαστικά 6 μήνες, έτσι, που έχετε ενεργοποιηθεί εμπορικά εννοώ. Ένα πράγμα λοιπόν που ανακαλύψατε ότι δεν ξέρατε είναι αυτοί οι νέοι τομείς των επιχειρήσεων. Τι άλλο ανακαλύψατε ότι δεν ξέρατε? Είναι πολλά. Βέβαια, θεωρώ ότι είναι λεπτομέρειες. Δηλαδή, προς το παρόν δεν έχω δει κάτι, ας πούμε, να πω τι είναι αυτό, ας πούμε, που δεν ξέραμε πριν και τελικά να το μάθαμε τώρα. Και αυτό οφείλεται στο ότι είμαστε ακόμα πολύ νέοι στο χώρο. Σίγουρα, δηλαδή, πιστεύω ότι όσο προχωράει ο καιρός, θα βρω κάτι που δεν θα το πιστεύω ούτε εγώ ότι δεν το ξέραμε και θα έπρεπε να το ξέρουμε από πιο πριν. Ναι. Είναι, λεπτομέρειες θα έλεγα, κυρίως στο πώς δουλεύει η βιομηχανία, ας πούμε, ότι θα πρέπει να προσαρμόσεις τη τεχνολογία σου, να προσαρμόσεις στο supply chain, που εμείς αυτό, ας πούμε, δεν μπορούσαμε να το σκεφτούμε πριν. Σωστά. Ανέφερα απλώς ένα παράδειγμα. Εκτός από αυτή τη θετική διάθεση και διάθεση να μαθαίνεις, που είναι ξεκάθαρη στις απαντήσεις σου, τι άλλο θα έλεγες ότι σας βοήθησε να πετύχετε? Υπήρχαν άνθρωποι ή μέντορες που σας βοήθησαν? Ναι. Καταρχήν θα ήθελα να αναφέρω ότι είναι πολύ σημαντικό να έχεις άτομα τα οποία γνωρίζουν πολύ καλά το χώρο στον οποίο εσύ θες να κινηθείς σαν εταιρεία. Δηλαδή, εμείς μπορεί να γνωρίζαμε πάρα πολύ καλά τη φυσική, τη χημεία του γυαλιού, αλλά δεν γνωρίζαμε καθόλου τι είναι το γυαλί σαν προϊόν. Είναι τελείως διαφορετική οπτική, μπορείς να δεις το ίδιο πράγμα. Αυτό μας βοήθησε πάρα πολύ να το καταλάβουμε. Κάποιος μέντορας, ο οποίος είχαμε, ένας συνεργάτης, Αμερικανός, ο οποίος, εντάξει, ήταν πολλά χρόνια στο χώρο, το βιογραφικό του είναι σαν τηλεφωνικός κατάλογος, και δηλαδή η βοήθειά του ήταν πραγματικά πολύτιμη και θα συνιστούσα σε όλους όσους θέλουν να μπουν σε αυτό το χώρο, να συμβουλευτούν άτομα τα οποία γνωρίζουν το χώρο τους, ας πούμε, πέρα της φυσικής, της χημείας, δηλαδή να γνωρίζουν το market που θέλουν να μπουν αυτοί, να στοχεύσουν. Όσον αφορά τη χρηματοδότηση, το Σεπτέμβριο πήρατε τη χρηματοδότηση που μας ανέφερες. Κατά τα προηγούμενα βήματα σας βοήθησαν άλλες πηγές χρηματοδότησης, είτε οι ίδιοι οι πόροι, είτε όταν εξελίσσετε την έρευνά σας μέσω κάποιων ευρωπαϊκών προγραμμάτων? Δηλαδή, μέχρι να φτάσετε σε αυτή τη χρηματοδότηση, πώς χρηματοδοτήσετε αυτή την εξέλιξη της τεχνολογίας που συζητάμε? Ναι, αυτή η τεχνολογία, προτού την εξελίξουμε εμείς σαν εταιρεία, την εξελίσσαμε ως ερευνητές μέσω ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Οπότε δηλαδή, ήταν ένα skill το οποίο σας φάνηκε πολύ χρήσιμο μέχρι να μπορέσετε να την εξελίξετε σε ένα σημείο ώστε να σκεφτείτε ότι ρε παιδιά, μήπως να το κάνουμε τελικά τώρα προϊόν. Μάλιστα. Ναι, διότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει χρηματοδοτικά εργαλεία ερευνητικά, τα οποία όμως στοχεύουν στο να πάρουν μια τεχνολογία και να την πάνε ένα μικρό βήμα, ας πούμε, πιο κοντά στη βιομηχανία. Αυτό που λέμε, ας πούμε, TRL. Ναι.
Και όσον αφορά τις συνεργασίες που είχατε ή τη δικτύωσή σας, έπαιξε και αυτή ρόλο στο να σας βοηθήσει να πάτε μπροστά? Φυσικά, διότι όταν γνωρίζεις άτομα τα οποία ασχολούνται γενικότερα με το αντικείμενο το οποίο σε ενδιαφέρει, στη δική μας περίπτωση με το γυαλί, πάντα έχεις να κερδίσεις από αυτούς. Είτε μέσω συζητήσεων, είτε με το να μοιράσεις κάποια πράγματα τα οποία θα έκανες εσύ, να τα δώσει κάποιο συνεργάτη σου, να σε βοηθήσει. Γιατί η βοήθεια χρειάζεται, έτσι. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις συνεργάτες. Το είτε, ποιο ρόλο έπαιξε προφανώς ήσασταν στο είτε, είχατε εξελιχθεί με όλο αυτό που μου περιέγραψες μέχρι να φτάσετε εκεί. Στα τελευταία βήματα, έπαιξε ένα ρόλο βοηθητικό, ουδέτερο, υποστηρικτικό? Το είτε ανέκαθεν... Ναι, το είτε ανέκαθεν μας υποστήριζε, ακόμα και στα πρώτα μας βήματα, διότι εξοπλισμό τον οποίο εμείς δεν μπορούσαμε ακόμα να αγοράσουμε, μας τον παρήχε το είτε, με κάποια συμφωνία που έχουμε. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό, το να έχεις ένα ερευνητικό ίδρυμα, να σε υποστηρίζει. Από το να έχεις, το προσωπικό το οποίο θα μπορείς να κάνεις brainstorming, μέχρι τον εξοπλισμό. Είναι δηλαδή πολυεπίπεδη η βοήθεια που μπορεί να σου παρέχει. Και σας φάνηκε εύκολο να την ιδρύσετε την εταιρεία ή μια πολύπλοκη διαδικασία? Δεν θα έλεγα ότι ήταν και ό,τι πιο εύκολο. Είχε διαδικασίες αρκετά χρονοβόρες, που ναι, αυτό ήταν ένα θέμα. Εντάξει, δεν θα έλεγα ότι ήταν πολύ εύκολο, ούτε εξαιρετικά δύσκολο. Κάτι ενδιάμεσο. Ωραία, ωραία. Και να σε ρωτήσω έτσι λίγο και σε πιο προσωπικό επίπεδο. Τι πιστεύεις ότι κέρδισες από αυτό το ταξίδι? Είσαι τώρα στην αρχή της νέας κατεύθυνσης που έχεις πάρει. Δεν σημαίνει ότι κοιτάς πίσω έχοντας κάποια χρόνια εμπειρίας, αλλά παρόλα αυτά δεν είσαι και στις πρώτες σου ημέρες ή εβδομάδες. Και είναι μια ιδέα την οποία την έχετε συζητήσει αρκετά. Όλο αυτό το ταξίδι και αυτή η μετάβαση, τι σου έχει προσφέρει μέχρι στιγμής? Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία, δηλαδή μαθαίνεις πράγματα τα οποία είναι τελείως καινούρια για ένα άτομο, ξαναλέω, που προέρχεται από την έρευνα και μόνο. Θα έλεγα ότι το σημαντικότερο που έχω μάθει είναι το πώς, όταν έχεις ένα πρόβλημα να λύσεις μπροστά σου, θα πρέπει να οργανώνεις τη σκέψη σου και να αναλύσεις, κάθε πρόβλημα σε μικρότερα βήματα, τα οποία θα πρέπει να ξεπερνάς. Διότι όταν έχεις να δουλέψεις πάνω σε θέματα τεχνολογίας και βιομηχανίας, επειδή ο ανταγωνισμός είναι και τέτοιος, η οργάνωση γίνεται εξαιρετικά σημαντική, πάρα πολύ σημαντική. Και επειδή είναι πολύ εύκολο να χαθείς, σε μια θάλασσα προβλημάτων και πιθανών λύσεων, είναι πολύ σημαντικό το να οργανώνεις και τη σκέψη σου, όπως και τις λειτουργίες της εταιρείας, και να υπάρχουν καθαροί ρόλοι μεταξύ των ατόμων. Αυτό θα έλεγα ότι είναι το πιο σημαντικό. Με βάση την εμπειρία σου, τι θα έλεγες τώρα στον εαυτό σου, αν κατάφερες να γυρίσεις το χρόνο πίσω, τη στιγμή που σκεφτόσουν να κάνεις την εταιρεία? Δηλαδή, είναι κάτι που θα ήθελες να έχεις κάνει λίγο νωρίτερα? Πώς θα ενθάρρυνες ή τι θα συμβούλευες στον εαυτό σου? Ή, και να σου πω την αλήθεια, στην πραγματικότητα είναι όχι μόνο τον εαυτό σου, και ερευνητές που τώρα σκέφτονται να ξεκινήσουν τη δική τους προσπάθεια, να ξεκινήσουν τη δική τους εταιρεία ή να βγάλουν το δικό τους προϊόν. Θα έλεγα να το τολμήσουν. Όπως αυτό θα έλεγα και στον εαυτό μου, γιατί είναι πολλές φορές που ίσως ο φόβος νικούσε, έπεφτε λίγο το ηθικό. Διότι όταν σκέφτεσαι ότι πρέπει να ανταγωνιστείς ξαφνικά ένα χώρο στον οποίο μέχρι δεν έχεις καθόλου εμπειρία, σίγουρα δημιουργεί φόβο. Αλλά είναι σημαντικό αυτό να το τολμήσει κανείς, διότι έχουμε πραγματικά στη χώρα μας πολύ αξιόλογες ομάδες και μπορούν να πετύχουν πολλά. Βεβαίως, ίσως έχουμε μια ητοπάθεια εδώ πέρα στην Ελλάδα, κυρίως διότι δεν έχουμε δεν έχουμε αυτή την κουλτούρα του να υπάρχουν, τεχνολογίες οι οποίες έχουν ξεκινήσει, ενώ, σε άλλες χώρες, κυρίως στην Αμερική, αυτό είναι πιο σύνηθες. Αλλά πραγματικά έχουμε πολύ αξιόλογες ομάδες, οπότε να το τολμήσουν. Και επίσης, θα ήθελα να πω ότι επειδή έχουν αρχίσει να υπάρχουν τα χρηματοδοτικά εργαλεία, αξίζει τον κόπο
Οπότε όποιος έχει, ας πούμε, μια πολύ καλή τεχνολογία αξίζει αυτή την προσπάθεια. Βεβαίως, ποτέ κανείς δεν μπορεί να είναι σίγουρος ότι θα πετύχει, αλλά έχει πολλά να αποκομίσει και σε εμπειρία, δηλαδή κοιτάς μετά διαφορετικά τα πράγματα και έχεις την ευκαιρία να ασχοληθείς με κάτι καινούριο και είναι πολύ καλές οι πιθανότητες να τα πάει κάποιος καλά. Αξίζει δηλαδή ξεκάθαρα τον κόπο. Τα σχέδιά σας για το μέλλον στην εταιρεία ποια είναι? Είστε λίγους μήνες που έχετε ξεκινήσει, αλλά το έχετε οριμάσει αρκετά στη σκέψη σας. Τα άμεσα σχέδιά σας ποια είναι? Αυτή τη στιγμή, όπως προείπα, μιλάμε με μεγάλες εταιρείες και κατεργαζόμαστε δικά τους γυαλιά, διότι, όπως ξαναείπα, τα γυαλιά είναι πάρα πολλών ειδών. Είναι σαν να μιλάμε, ας πούμε, για μέταλλα και κράματα. Οπότε, αυτή τη στιγμή, ο πρώτος μας στόχος είναι να καταφέρουμε να κλείσουμε συμφωνία με κάποια από τις μεγάλες εταιρείες που μιλάμε. Το οποίο πιστεύω ότι είναι ένας εφικτός στόχος μέσα στους επόμενους 1 με 2 μήνες. Τώρα, εφόσον το καταφέρουμε αυτό, εντάξει, ας μην προχωρήσω καλύτερα στους επόμενους στόχους και στο πιο μακρινό μέλλον, ας μείνω στον πρώτο στόχο. Αυτό, το να κλείσουμε κάποια συμφωνία με μια από τις μεγάλες εταιρείες. Είναι τα κουτάκια που έλεγες και ότι βήμα-βήμα θα τα κάνουμε όλα. Ακριβώς. Αλέξανδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Εγώ ευχαριστώ. Δεν ξέρω αν θα ήθελες να πεις τίποτα σε όσους ερευνητές μας ακούνε αυτή τη στιγμή. Είπες, τολμήστε. Εγώ πιστεύω ότι οι παραδείγματα στο δικό σας πραγματικά μπορούν να εμπνεύσουν ανθρώπους που έχουν λίγο μέσα και το μικρόβιο, να το πούμε έτσι, της επιχειρηματικότητας. Και σίγουρα φαντάζομαι ότι είστε και διαφορετικοί ρόλοι εκεί μέσα. Δηλαδή, ο καθένας πήρε περισσότερο το ρόλο που του ταιριάζει. Δεν σημαίνει ότι όλοι μπαίνουν μπροστάριδες, σωστά? Ακριβώς αυτό, ναι. Προσαρμόζουμε το ρόλο στο χαρακτήρα, ας πούμε, και στην ιδιοσυγκρασία του καθενός. Ωραία. Αυτά από μένα. Αν έχεις και εσύ κάτι να πεις στους όσους μας ακούνε. Δεν έχω κι εγώ να προσθέσω κάτι. Μόνο αυτό ότι χρειάζεται δουλειά, που σίγουρα υπάρχει πολλή όρεξη για δουλειά σε όλες τις ομάδες. Και αυτό θάρρος μόνο και συστηματική προσπάθεια. Αυτό. Και όλοι μπορούν να τα καταφέρουν, πιστεύω. Εφόσον τα καταφέραμε εμείς, νομίζω όλοι μπορούν. Αλέξανδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή δύναμη, καλή επιτυχία. Είναι ένα πολύ ωραίο και έτσι συναρπαστικό ταξίδι. Περιμένω στην οθόνη του κινητού μου να μην γυαλίζει τα καλοκαίρια στις παραλίες. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία σε όλους σας. Ευχαριστούμε πολύ.